Δεν σταματήσει. Θα αφήνει τώρα και ό,τι γίνει. Σιγά σιγά και πάρει τη στροφή. Χώσει μέσα στο χιόνι. Εκεί παίρνει καθαρά από όλους. Καθαρά. Κάρμα. Χώνω μέσα στο χιόνι, δεν σταματάει. Μασκαραλίκι μαλάκα. Αυτό είναι το κομμέντο. Πέρασε ρε το θηρίο. Τι ρε 4x4. Έτσι, η χιόνι που έχει εδώ, Θα πιούμε αέρα εκεί, είμαστε εντάξει. Μέσα στην πλατεία θα έλεγε το σκηνικό. Θα βγάλουμε φωτογραφίες.